are here with Maria Caristiano, a mother and an advocate whose life was forever changed on February 28, 2023, when her daughter Marty was killed in the Tempe train disaster. Since that night, Maria has been at the forefront of the fight for justice, demanding accountability and truth for all the victims. Her courage has inspired thousands across Greece to stand together and speak out. Today, we share her story, her grief, and her relentless pursuit of justice. Welcome, Maria. I believe we should start by talking a bit about how the tragedy of February 28, 2023 happened. Can you take us through that night and what you remember most vividly? 28 Φεβρουαρίου του 2023, μια φοβερή σιδηροδρομική τραγωδία συνέβη στην Ελλάδα, η χειρότερη, όπου δύο τρένα, ένα επιβατικό και ένα εμπορικό, συγκρούστηκαν με τοπικά στην περιοχή των Ντεμπών. Το τρένο ήταν γεμάτο από φοιτητές, καθώς επέστρεφαν από μια περίοδο διακοπών. Η ζωή ολονών μας, 56 οικογενειών, άλλαξε, καθώς με τη σύγκρουση και την τεράστια πυρόσφαιρα που δημιουργήθηκε, 57 άνθρωποι, 57 επιβάτες έχασαν τη ζωή τους και 180 περίπου τραυματίστηκαν σοβαρά. Οι οικογένειες μάθαμε το γεγονός, όχι επειδή μας πήρε κάποιος τηλέφωνο από την κυβέρνηση, από την αστυνομία, αλλά επειδή είδαμε το γεγονός στη τηλεόραση και στα social. How did you first find out about the collision and what was your immediate reaction? Περίμενα την κόρη μου να επιστρέψει, οπότε ουσιαστικά χάζευα τα social. Με είχε ενημερώσει ότι θα καθυστερήσουν γιατί υπήρχε ένα πρόβλημα για το οποίο είχαν αναγκαστικά σταματήσει στην περιοχή της Λάρισσας για αρκετή ώρα. Οπότε κάποια στιγμή είδα το γεγονός της σύγκρουσης στα social. Από εκεί και πέρα ξεκίνησε ένας γολγοθάς, καθώς προσπαθούσα με το τηλέφωνο να επικοινωνήσω με την αστυνομία για να μάθω τι ακριβώς έχει συμβεί. How much support did you and other families received from the government in the aftermath of the tragedy? Καμία συμπαράσταση, καμία βοήθεια. Ίσα-ίσα. Δυστυχώς η κυβέρνηση, οι εμπλεκόμενοι πολιτικοί όπως ο Υπουργός Μεταφορών, αλλά και άλλοι υπουργοί, έκαναν τα πάντα προκειμένου να μην μπορέσουμε τελικά να μάθουμε την αλήθεια και να μην καταφέρουμε να οδηγήσουμε τους ενόχους ενώπιον του φυσικού δικαστή. Υπήρξε μια τεράστια προσπάθεια συγκάλυψης του τι έχει πραγματικά συμβεί, όπου είδαμε το πρωτοφανές υπουργοί να μεταβαίνουν στο χώρο του εγκλήματος και χωρίς να πάρουν άδεια από πουθενά, που δεν υπήρχε κιόλας, δεν ήταν στη δικαιοδοσία τους, να παρεμβαίνουν στο χώρο καταστρέφοντας στοιχεία, κυρίως στοιχεία που είχαν σχέση με την έκρηξη η οποία ακολούθησε την σύγκρουση, και να αλλοιώνουν πλήρως όλο το χώρο. Επιπλέον, είδαμε ότι υπήρχε η απουσία του ανακριτή, του εισαγγελέου, οι οποίοι έπρεπε να προφυλάξουν το χώρο. Υπήρχε η απουσία της αστυνομίας, που επίσης έπρεπε να προφυλάξει το χώρο, αλλά και απουσία άλλων υπηρεσιών, όπως της πυροσβεστικής, οι οποίοι έπρεπε να κάνουν τις αυτοψίες και να καταλήξουν κάποια συμπεράσματα.
Επίσης, σε αντίθεση με αυτά που γίνονται σε ανάλογου μεγέθους δυστυχήματα, είδαμε ότι δεν υπήρξε δεν πήγαν οι ιατροδικαστές όπως όφυλαν να πάνε, προκειμένου να κάνουν τον τοπικό έλεγχο, την αυτοψία, για να μπορέσουν να μας δώσουν τις πληροφορίες που όφυλαν να μας δώσουν. Άρα, συνολικά μπορούμε να πούμε ότι από την αρχή όλο αυτό το έγκλημα των τεμπών, υπήρξε μια μεθόδευση προκειμένου να μην μπορέσουμε να μάθουμε την αλήθεια. Have you faced challenges from authorities and institutions while pursuing justice in this case? Συναντούσαμε παντού κλειστές πόρτες, μηνύσεις, εξώδικα, υπομνήματα, με σκοπό πάντα να πάρουμε τις περισσότερες πληροφορίες και τα στοιχεία που έπρεπε να πάρουμε, αφού βρισκόμασταν επί περίπου 2,5 χρόνια στη διαδικασία της ανάκρισης, οι οποίες όμως δεν οδήγησαν σε κάποιο αποτέλεσμα. Επιπλέον είχαμε το εξής παράδοξο. Λείπανε σημαντικά στοιχεία από την ανακριτική διαδικασία. Ο ανακριτής δεν έδωσε καμία σημασία στα πορίσματα των πραγματογνωμόνων σχετικά με την πυρόσφαιρα, τη μεγάλη πυρόσφαιρα που δημιουργήθηκε και η οποία κατέκαψε ζωντανούς περί τους 27 επιβάτες, μέσα σε αυτούς και την κόρη μου. Ενώ είναι και ο άνθρωπος ο οποίος ζήτησε και παρέλαβε τα βίντεο που έδειχναν το εμπορικό τρένο, τη διαδρομή του εμπορικού τρένου, καθώς και τη φόρτωση του εμπορικού τρένου, αφού τα κατέσχεσε, τα εξαφάνισε και είναι από τα στοιχεία που λείπουν από τη δικογραφία. Η έλλειψη λοιπόν αυτών των σημαντικών πιστηρίων οδήγησε στο πέρας μιας ανάκρισης με πολύ σημαντικές ελλείψεις και βέβαια σε μια ανακριτική πρόταση η οποία δεν περιέχει καθόλου κατηγορίες για το θέμα και κατηγορούμενους για το θέμα της πυρόσφαιρας. How optimistic are you that the trial will lead to the punishment of the guilty parties here? Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξη ότι αυτή η δίκη θα μπορέσει να δικαιώσει τις ψυχές των νεκρών μας και να φέρει και κάποια γαλήνη στις δικές μας ψυχές. Όπως προανέφερα, αυτή η ελλιπέστατη ανακριτική διαδικασία έχει οδηγήσει σε ένα ελλιπέστατο κατηγορητήριο και ελλιπή πρόταση κατηγορητηρίου με πολύ λίγους ενόχους από όσους έχουν πραγματικά εμπλακεί στην υπόθεσή μας. Λείπουν πλήρως ονόματα των υπουργών, απουσιάζει από το κατηγορητήριο η Hellenic Train, η εταιρεία η οποία έκανε τις διαδρομές, τα δρομολόγια. Επίσης λείπουν και τα ονόματα των εργολάβων, οι οποίοι είχαν λάβει τεράστια ποσά προκειμένου να τοποθετήσουν τα συστήματα ασφαλείας, τα οποία αν υπήρχαν σε λειτουργία, όπως έπρεπε, δεν θα γινόταν ποτέ αυτό το σιδηροδρομικό δυστύχημα. What has been the hardest part for you waiting for justice while carrying this grief inside of you? Πέρα από το γεγονός του ανίποτου πόνου, της απώλειας ενός τόσο αγαπημένου προσώπου, όπως το παιδί, είναι και όλη αυτή η προσπάθεια της συγκάλυψης, η κοροϊδία που βιώνουμε εδώ και 3 χρόνια σχεδόν, και η ατιμωρησία η οποία προς τα εκεί οδεύει η κατάσταση, ότι θα παραμείνουν ατιμόρυτοι τελικά οι πραγματικοί υπεύθυνοι για το έγκλημα που συνέβη. Your advocacy has inspired nationwide protest and attention. How important has public pressure been in keeping this case alive for you? Το έγκλημα των τεμπών δεν αφορούσε μία σιδηροδρομική τραγωδία όπου 57 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, άρα δεν ήταν ένα θέμα καθαρά για 56 οικογένειες. Ήταν ένα
δυστύχημα, μια τραγωδία που ανέδειξε όλη την παθογένεια που υπάρχει στην Ελλάδα, όλο το διεφθαρμένο πολιτικό σύστημα, καθώς τα τρένα δεν θα συγκρούονταν αν η 717 είχε ολοκληρωθεί, για την οποία και Έλληνες φορολογούμενοι αλλά και Ευρωπαίοι φορολογούμενοι έχουν δώσει χρήματα, αλλά και γιατί υπήρχε μια αδιανόητη πολιτική παρέμβαση στο έργο της δικαιοσύνης, στο έργο της αστυνομίας, στο έργο της πυροσβεστικής, στο έργο των ιατροδικαστικών. Έτσι λοιπόν είχαμε ένα δυστύχημα και μια καθαρά νομική υπόθεση, στην οποία τον κύριο λόγο και μέχρι τώρα τον βασικό ρόλο τον έχει η πολιτική εξουσία. Όλα αυτά σε σκοπό να μην τιμωρηθούν οι πραγματικοί υπεύθυνοι, οι πολιτικοί που ενεπλάκησαν στην 717, οι πολιτικοί που ενεπλάκησαν στη συγκάλυψη και στο μπάζωμα του χώρου, η εργολάβη της 717 που ουσιαστικά κατασπατάλησαν τα χρήματα που προορίζονταν για το σιδηρόδρομο, αλλά και η ίδια η Hellenic Train, η εταιρεία η οποία αγόρασε τον ελληνικό σιδηρόδρομο και η οποία εκτελούσε τα δρομολόγια διαφημίζοντας τις υπηρεσίες της, ενώ γνώριζε πολύ καλά ότι τα τρένα ήταν τελείως επισφαλή. Για όλους αυτούς τους λόγους της διαφθοράς, για όλους αυτούς τους λόγους οι οποίοι αναγκάζουν τους Έλληνες πολίτες να ζουν σε μια κατάσταση συνεχούς αμφιβολίας και ανασφάλειας, ο κόσμος βγήκε 2 φορές για να διαμαρτυρηθεί για το έγκλημα των τεμπών, για να διαμαρτυρηθεί για την έλλειψη του κράτους δικαίου, για να διαμαρτυρηθεί για τη διαφθορά. Ο κόσμος είναι μαζί μας, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ακόμα και σχεδόν 3 χρόνια μετά παραμένει δίπλα μας και είναι αυτό που μας έχει δώσει τη δύναμη και το κουράγιο να συνεχίσουμε. Πραγματικά, στο έγκλημα των τεμπών όλοι έτυχε να δούνε αυτό που μας συνέβη σαν ήταν να συμβεί και στο δικό του σπίτι. Όλοι μπόρεσαν να φανταστούν ότι τα παιδιά τους μπορεί να είχαν πάρει το τρένο, οι ίδιοι να ήταν επιβάτες στο τρένο και θα μπορούσε να συμβεί ανά πάσα στιγμή και σε αυτούς. How do you keep Marty's memory alive in your fight for justice? Αισθάνομαι την κόρη μου συνεχώς δίπλα μου. Κάθε φορά που σε οτιδήποτε είναι να κάνω στη ζωή μου, είτε στο προσωπικό μου κομμάτι, στο σπίτι συνεχώς την αισθάνομαι ότι είναι δίπλα μου, αλλά και στα νομικά τα θέματα τα οποία αφορούν την υπόθεση των τεμπών. Όλος αυτός ο αγώνας που δίνω από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα, που είναι αφιερωμένο στη Μάρθη, είναι και ένας τρόπος να συνεχίζω την προσπάθεια για να δικαιώσω τη μνήμη της. If you could speak directly to the Greek government right now and the railway authorities today, what would you say to them? Έχουμε κουραστεί ως κοινωνία να ζούμε, να βιώνουμε τις συνέπειες της αδιαφορίας, της ασυδοσίας και να βλέπουμε ότι μένετε αντιμόρυτοι. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε άλλο να ζούμε εμείς οι ίδιοι και τα παιδιά μας σε μια τέτοια διεφθαρμένη πραγματικότητα. Ξέρετε, για τη σημασία που έχει η ατιμωρησία στη ζωή μας και για τη σημασία που έχει το άρθρο 86 που προστατεύει τους πολιτικούς, μαζέψαμε 1.300.000 υπογραφές και τις καταθέσαμε στο Κοινοβούλιο. Άρα ουσιαστικά καταθέσαμε την επιθυμία και αυτό που θέλει αυτή τη στιγμή η κοινωνία, όχι μόνο ενώπιον της κυβέρνησης, αλλά ενώπιον όλου του πολιτικού κόσμου. Κι όμως, κανένας δεν συγκινήθηκε από αυτή τη σημαντική κίνηση, η οποία πρώτη φορά γίνεται στην Ελλάδα. Αδιαφόρησαν πλήρως για το ότι θέλουμε διαφάνεια, για το ότι θα θέλαμε να καταργηθεί η ασυλία και
πραγματικά να λογοδοτήσουν όλοι οι εμπλεκόμενοι πολιτικοί για την τραγωδία των τεμπών. Αυτή η απαξίωση προς το πρόσωπό μας πλέον δεν είναι ανεκτή. Why weren't any of the train safety systems working that night? Κανένα σύστημα ασφαλείας δεν δούλευε εκείνη την νύχτα και μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητος ότι ακόμη και σήμερα κανένα σύστημα ασφαλείας δεν δουλεύει. Και ίσα ίσα ο σιδηρόδρομος είναι ακόμα πιο επισφαλής καθώς έχει γίνει περαιτέρω μείωση του προσωπικού. Υπήρχαν λοιπόν αρκετοί εργαζόμενοι στον ΟΣΕ, οι οποίοι με εξώδικα, με υπομνήματα, υποδείκνυαν στον Υπουργό Μεταφορών όλους τους κινδύνους και μάλιστα τόνιζαν ότι δεν υπάρχει απλά ενδεχόμενο να συμβεί ένα σιδηροδρομικό δυστύχημα, αλλά είναι βέβαιο ότι θα συμβεί σιδηροδρομικό δυστύχημα, απλά δεν γνώριζαν την ημερομηνία. Παρόλα αυτά, και μάλιστα υπήρξαν και παραιτήσεις και και απεργίες. Παρόλα αυτά, λοιπόν, τίποτα δεν έγινε για να αλλάξει κατάσταση και να γίνει ο σιδηρόδρομος ασφαλής. Και μάλιστα είδαμε τον Υπουργό Μεταφορών μία εβδομάδα πριν συμβεί το συμβάν στα Τέμπη να μιλάει για τα τρένα και να λέει ότι είναι απολύτως ασφαλή και ότι να συνεχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε. Και έτσι εγώ ήμουνα από τις μητέρες που ενθάρρυνα την κόρη μου να κυκλοφορεί με το τρένο γιατί πραγματικά πίστευα ότι είναι ασφαλές. Δεν γνωρίζαμε βέβαια όλη την πραγματική αλήθεια ότι παρά τα εκατομμύρια ευρώ που δαπανήθηκε για το σιδηρόδρομο, χρήματα Ελλήνων αλλά και Ευρωπαίων φορολογούμενων είχαν πάει σε τσέπες και όχι στα συστήματα ασφαλείας του σιδηροδρόμου. Contract 717, which concerned safety systems, was substituted by European funds. Has there been any audit by European bodies to determine where the money ultimately went, given that the systems were not installed? Η αμαρτωλή 717, η οποία δεν ξέρω κι εγώ, έχω ξεχάσει τον αριθμό πόσες παράνομες παρατάσεις πήρε, κάθε φορά για τον ίδιο λόγο και κάθε φορά ανέβαιναν τα έξοδα, άρα μιλάμε για πολλά εκατομμύρια ευρώ ευρωπαϊκών κονδυλίων, τα οποία δαπανήθηκαν αλλά πήγανε στους εργολάβους. Τίποτα δεν κατέληξε στο σιδηρόδρομο. Για αυτή λοιπόν τη διασπάθηση των ευρωπαϊκών κονδυλίων έπρεπε να επιληφθεί και η ΕΠΟ, πέρα από την ελληνική δικαιοσύνη. Αυτό που μας έκανε μεγάλη εντύπωση όμως είναι ότι η ΕΠΟ αντί να εφαρμόσει την αρχή της υπεροχής του ενωσιακού δικαίου και να διενεργήσει μόνη της την έρευνα για το πού πήγαν αυτά τα χρήματα των Ευρωπαίων και να αποδώσει τις κατηγορίες στους κατηγορούμενους, ουσιαστικά πέταξε τον μπαλάκι στην Ελληνική Βουλή, η οποία και αρχιοθέτησε το θέμα της 717. Έτσι λοιπόν η ΕΠΟ πρακτικά δεν άσκησε τις υποχρεώσεις της, δεν έκανε τον έλεγχο που πρέπει να κάνει. Έτσι λοιπόν η ΕΠΟ κατά παράβαση του καθήκοντος παρέδωσε την τύχη και την έρευνα της 717 στην Ελληνική Βουλή, η οποία η Ελληνική Βουλή, αφού η κυβέρνηση έχει την πλειοψηφία, αθώωσε τους πάντες. Και μάλιστα ο κύριος Γεωργιάδης, αντιπρόεδρος του κυβερνώντος κόμματος, δήλωσε δημόσια ότι από τη στιγμή που εμείς έχουμε την πλειοψηφία, αποφασίζουμε ότι δεν χρειάζεται να λογοδοτήσουμε και ότι είμαστε αθώοι. Αυτό λοιπόν μας προβληματίζει ιδιαίτερα, γιατί άλλος είναι ο σκοπός για τον οποίο ιδρύθηκε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Και αυτός είναι να προστατεύει που πηγαίνουν τα χρήματα των Ευρωπαίων φορολογουμένων. Άρα, με τον τρόπο αυτόν που λειτουργήσε στην Ελλάδα, δημιουργείται ένα πολύ κακό προηγούμενο, σύμφωνα με το οποίο όλες οι χώρες της Ευρώπης θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν για να διαφύγουν τον έλεγχο σε περίπτωση διασπάθησης ευρωπαϊκών κονδυλίων και φυσικά τις ευθύνες.
We saw that after the collision, a massive explosion and fire occurred, which is not common in a collision involving electric trains. Do you know what caused this? Πράγματι έχουν συμβεί και άλλες συγκρούσεις τρένων με τοπικές, αλλά πουθενά δεν είδαμε αυτή την τεράστια πυρόσφαιρα. Ιδιώτες πραγματογνώμονες που τοποθετήθηκαν από τις οικογένειες, αλλά και πραγματογνώμονες από τον ΕΡΑ, European Union Agency for Railways, υποδεικνύουν ότι υπάρχουν έφλεκτες ουσίες που μεταφέρονταν παράνομα και οι οποίες προκάλεσαν αυτή την τεράστια πυρόσφαιρα. Παρ' όλα αυτά, ο ανακριτής επέλεξε να μην γίνει καμία έρευνα σχετικά με παράνομο φορτίο και με την αιτιολογία ότι τα έλαια σιλικόνης που υπάρχουν στις μηχανές των τρένων, οι οποίες σημειωτέων δεν έχουν καεί, παρόλα αυτά ο ανακριτής θεώρησε πως τα έλαια σιλικόνης που βρίσκονται μέσα στις μηχανές έχουν προκαλέσει αυτή την τεράστια πυρόσφαιρα. Have criminal responsibilities been attributed to the relevant ministers of officials? Όχι ακόμα. Επί της ουσίας έχουν αποδοθεί κάποιες πλημεληματικού χαρακτήρα κατηγορίες, όχι κακουργηματικές, από την Βουλή. Κανένας από τους εμπλεκόμενους πολιτικούς δεν έχει λογοδοτήσει στο φυσικό δικαστή όπως θα έπρεπε, αφού μιλάμε για ποινικές ευθύνες. Γι' αυτό κιόλας μιλάμε μόνο για πλημελήματα, τα οποία μάλιστα έχουν αποδοθεί κατηγορίες με τέτοιο τρόπο από τη Βουλή, ώστε θα δρομολογήσουν και την αθώωσή τους. After 2 years, what gives you the strength to continue this fight? Εμείς ξεκινήσαμε τον αγώνα μας για τη δικαίωση των παιδιών μας. Μέχρι να συμβεί αυτό, δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Και σίγουρα είμαστε πολύ μακριά από τη δικαίωση. Όλη αυτή η συγκάλυψη επίσης που βλέπουμε μας πεισμώνει περισσότερο για να συνεχίσουμε την προσπάθεια. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική η συνεισφορά της κοινωνίας σε όλο αυτό τον αγώνα. When you imagine the day justice is served, what does that look like for you and other families? Ελπίζουμε αυτή η μέρα να έρθει πάρα πολύ σύντομα. Τη φανταζόμαστε να γίνει σε μια διαφορετική κοινωνία, πολύ πιο ελεύθερη, πιο δίκαιη, όπου οι Έλληνες πραγματικά θα ζουν σε ένα κράτος δικαίου, σε ένα κράτος το οποίο θα τους παρέχει και ασφάλεια και αξιοπρέπεια και μια σταθερή ζωή. Ελπίζουμε πραγματικά να έρθει πολύ σύντομα αυτό. Thank you, Maria Caristiano, for taking your time and telling us this very important story today. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. This is Elena Angelina Figenschau for Document Media in Norway. Thank you.